Θέλουμε να υπενθυμίσουμε ότι το κάπνισμα στους χώρους άθλησης απαγορεύεται, είτε είναι κλειστός ο χώρος είτε ανοιχτός. Αποτελέσματα στα 50 μέτρα πεταλώδα, κορίτσια 12 ετών. Στην τρίτη θέση, Σαμανίδη Ευρύκλια, Αριοφιλής 39-18. Στη δεύτερη θέση, Νιώκο Πολυξένη, Γυμναστικός Σύλλογος Περιστερίου 36-67. Πρώτη, Γόνη Ελένη, Ένωση Μετροπόλης 35-65. Αποτελέσματα στα 50 μέτρα πεταλούδα, κορίτσια 11 ετών. Τρίτη, Βουλιώτη Θεοδώρα, Δελφίνια Περιστερίου 46-79. Δεύτερη, Βλάχο Εκατερίνα Ιτρίδα, Δελφίνια Περιστερίου 45-03. Πρώτη, Λεονταρίτη Λιδία, Έολος Πετρούπολης 41-08. Αποτελέσματα στα 50 μέτρα πεταλούδα, κορίτσια 10 ετών. Τρίτη, Μπολόφη Δήμητρα Μοσούλα, Αθλητική Παιδική Ακαδημία 45-17. Δεύτερη, Μπελόνια Στέλλα, Ολυμπιακός 45-07. Και πρώτη, Σάρλα Βασιλική Παρασκευή, Έολος Πετρούπολης 43-49. Παρακαλούνται πολύ οι αθλητές και οι αθλήτριες οι οποίοι άκουσαν τα ονόματά τους να προσέλθουν στον χώρο των απονομών. Για την απονομή καλείται ο εκπρόσωπος του Γυμναστικού Συλλόγου Περιστερίου. Διαδρομή 3, Κατσανάκης Δημήτριος, Αόπολος 4, Αζίδης Δημήτριος, Κυριαζόπουλος. 5, Καμένος Θεόδωρος, Βλάχος Περιστερίου. Και 6, Τσαγάρης Κωνσταντίνος, Κυριαζόπουλος.